Χαίρομαι πολύ, είναι μεγάλη χαρά και τιμή που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Θα σας παρουσιάσουμε τη νέα BioSolids, τη νέα ταυτότητα της BioSolids και τις υπηρεσίες που προσφέρουμε και βεβαίως μέσα σε αυτά θα δούμε πώς εξελίχθηκε την τελευταία 15 ετία η εταιρεία, πώς αφουγκράστηκε τις ανάγκες της αγοράς και πώς ανταποκρίθηκε σε αυτό. Η BioSolids λοιπόν έχει 3 τμήματα, το τμήμα Agro, το τμήμα Urban και το τμήμα της R3 Knowledge. Ναι, μεν 3 διακριτά λειτουργικά τμήματα, τα οποία όμως στα πλαίσια της κυκλικής οικονομίας αλληλοσυμπληρώνονται και κλείνουν απολύτως στον κύκλο. Εδώ. Το τμήμα Urban τι κάνει? Διαχειρίζεται αποτελεσματικά, σύνομα και με χαμηλό περιβαλλοντικό αντίκτυπο αποτύπωμα, οργανικά υπολείμματα, κατά κύριο λόγο φυτικής προέλευσης. Το τμήμα Agro εστιάζει στη βιώσιμη ανάπτυξη του εδάφους, στην υγεία του εδάφους, στην ανάπτυξη και υγεία της ριζόσφαιρας και βεβαίως στην ανάπτυξη των φυτών και εξειδικεύεται στην ανθεκτική γεωργία. Και το τμήμα R3 Knowledge είναι η πράσινη συμβουλευτική, είναι η υπηρεσία η οποία προσφέρεται τόσο στους πελάτες BioSolids, δηλαδή του τμήματος Urban ή του τμήματος Agro, όσο βεβαίως και σε εξωτερικούς συνεργάτες, εταιρείες, οι οποίες θέλουν να βελτιστοποιήσουν την περιβαλλοντική της αντιμετώπιση, τόσο με πιστοποιήσεις Zero Waste, όσο και με πιστοποιητικά και μετρήσεις Life Cycle Assessment, Environmental Product Declaration και φυσικά με περιβαλλοντικό νόμο και ανθρακικό αποτύπωμα. Η αλήθεια είναι ότι μας πήρε πολύ καιρό να ενοποιήσουμε, να κλείσουμε τον κύκλο και να ενοποιήσουμε αυτές τις λειτουργίες, τις διακριτές, διότι μέχρι τώρα είδαμε ότι η αγορά είχε βεβαίως τις αντίστοιχες υπηρεσίες, υπήρχαν εταιρείες που προσέφεραν τις αντίστοιχες υπηρεσίες, αλλά κατακερματισμένα. Το αποτέλεσμα, ελλειπής αντιμετώπιση των προκλήσεων της κυκλικής οικονομίας και της αειφορίας. Η BioSolids λοιπόν κατάφερε με την ενοποίηση αυτών των υπηρεσιών και την αλληλοσυμπλήρωση αυτών των υπηρεσιών να προσφέρει μια ολιστική προσέγγιση σε όλες τις προκλήσεις που προκύπτουν από την κυκλική οικονομία. Τώρα, η νέα μας υπηρεσία. Αφουγκραζόμενοι λοιπόν την αγορά και αντιλαμβανόμενοι ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της αγοράς είναι τα θερμοκήπια, μια δυναμική, ένας δυναμικός επιχειρηματικός τομέας, κρίναμε σκόπιμο και να μελετήσουμε και να δούμε πώς μπορούμε να ανταποκριθούμε λοιπόν στα προβλήματα αυτού του κλάδου, τα οποία είναι πολύ απλά. Όσο παραγωγικά και να είναι, όσο ελκυστική επιχειρηματικός κλάδος και να είναι, έχει τα ίδια προβλήματα που έχουν και οι υπόλοιποι κλάδοι της οικονομικής δραστηριότητας. Τι δηλαδή? Υπολείμματα. Και μάλιστα υπολείμματα τα οποία για μια εταιρεία σαν την BioSolids που αντιμετωπίζει ολιστικά, αν θέλετε, όλα αυτά τα ζητήματα της κυκλικής οικονομίας, είναι υπολείμματα πολύ ελκυστικά. Πλούσια σε θρεπτικά συστατικά, μιας και είναι υπολείμματα τα οποία έχουν περάσει, εν πάση περιπτώσει, και μία επεξεργασία. Πολύ νερό, μεγάλη υγρασία και βεβαίως και το κομμάτι των ανόργανων στοιχείων, δηλαδή των υποστρωμάτων, τα οποία για τη διαδικασία της κομποστοποίησης είναι εξαιρετικά χρήσιμα, μιας και συμπληρώνουν τα μείγματα που παράγουμε, το κόμποστ, και ωφελούν, αν θέλετε, και στον αερισμό του τελικού υποστρώματος. Συνεπώς, προχωρήσαμε κάνοντας ένα mapping αυτής της αγοράς και βλέποντας πώς μπορούμε
να ανταπεξέλθουμε σε αυτές τις προκλήσεις. Έτσι λοιπόν, τι προσφέρει η BioSolid? Προσφέρει αφενός συλλογή και μεταφορά για τα θερμοκήπια τα οποία είναι σε μια ωφέλιμη απόσταση και, εν πάση περιπτώσει, κρίνεται σκόπιμο η μεταφορά της βιομάζας από το χώρο των θερμοκηπίων στην μονάδα επεξεργασίας της BioSolid, η οποία είναι στη σκίδρα του νομού Πέλλας. Δεύτερον, για τις απομακρυσμένες περιοχές, η προκομποστοποίηση, δηλαδή αυτό που λέμε long period collection. Και τέλος, η κομποστοποίηση των υπολειμμάτων στη μονάδα μας, στην σκίδρα της Πέλλας. Τώρα, όταν λέμε προκομποστοποίηση, τι περιλαμβάνει λοιπόν η υπηρεσία? Η BioSolids είναι η πρωτοπόρος εταιρεία η οποία έφερε τα κοντέινερ προκομποστοποίησης στην Ελλάδα εδώ και μία τριετία. Αυτά τα κοντέινερ είναι ειδικά μετασκευασμένα κοντέινερ, τα οποία έχουν ενσωματωμένη υποδομή αερισμού και ελεγχόμενης θερμοκρασίας. Έτσι λοιπόν, ποιο είναι το όφελος? Και υγρασίας, σαφώς. Αλλά ποιο είναι το όφελος? Το όφελος είναι ότι μπορεί να τοποθετηθεί στον χώρο παραγωγής του υπολείμματος, γλιτώνεις με αυτόν τον τρόπο τον όγκο της μεταφοράς και βέβαια με όλα τα επακολούθα, όπως χαμηλό ανθρακικό αποτύπωμα και φυσικά χαμηλότερη επιβάρυνση. Οι κάδοι κομποστοποίησης έχουν δυναμικότητα 35 κυβικά εκατοστά. Συμπιεστό. Μπορεί να επεξεργαστεί 50 πλάς την εβδομάδα. Ακριβώς. Τώρα βεβαίως ο χώρος και ο χρόνος εξαρτώνται και από την ποιότητα του υπολείμματος που θα τοποθετήσεις μέσα. Ποιότητα και ποσότητα. Συνήθως, έτσι, για την διαδικασία, οι κάδοι προκομποστοποίησης γεμίζουν μία φορά και κλείνουν. Για να αρχίσει η επεξεργασία και να δημιουργήσεις ένα υπόλειμμα ή να μειώσεις τον όγκο του υπολείμματος. Υπάρχουν βέβαια πελάτες μας που κατά περίπτωση συμπληρώνουν σε εβδομαδιαία βάση υπολείμματα τα οποία για αυτούς είναι δύσκολο να τα μετακινήσουν. Σε μια παραγωγική περίοδο, ένας θάλαμος καπνιού, τα 10 στρέμματα, μπορεί να δώσουν την εβδομάδα κοντά στα 100 Συμφωνώ. κυβικά ασυμπίεστου οργανικού. Έτσι. Γι' αυτό είμαστε... Για πάρα πολλές τέτοιες μονάδες. Είμαστε σε θέση, ακριβώς, είμαστε σε θέση να παρέχουμε επαρκή αριθμό containers στους πελάτες μας και βεβαίως να αντικαθιστούμε και τα containers που γεμίζουν όταν έχει φτάσει η επεξεργασία σε ένα επίπεδο τέτοιο, ούτως ώστε να υπάρχει ροή capacity διαρκώς και να μην υπάρχει, και να υπάρχει απρόσκοπτη, εν πάση περιπτώσει, διαχείριση του υπολείμματος τοπικά. Υπενθυμίζω όμως ότι αυτά είναι container προκομποστοποίησης. Όταν λοιπόν το υλικό μέσα έχει φτάσει σε μια κατάσταση όπου πλέον μπορεί να επεξεργαστεί και εξωτερικά, η διαδικασία είναι απλή. Το αδειάζεις και φτιάχνεις ένα μικρό σιράδι εκεί και πλέον έχεις κόμποστ, το οποίο μπορείς να χρησιμοποιήσεις στη λογική της κυκλικής οικονομίας στις εγκαταστάσεις σου. Τώρα, η κομποστοποίηση, αυτονόητα, μιλάμε πλέον για μια ολοκληρωμένη λύση διαχείρισης οργανικών αποδήλωτων. Οι αρχές είναι της κυκλικής οικονομίας. Το μότο μας ούτως ή άλλως είναι Innovation driven by nature for a sustainable future. Δεν ανακαλύψαμε την Αμερική. Η κομποστοποίηση είναι μια διαδικασία φυσική, παλιά, γνωστή. Εμείς τι την κάναμε? Την μεταξελίξαμε, τη βιομηχανοποιήσαμε και πλέον την πιστοποιήσαμε. Δηλαδή, οι παράμετροι του υλικού μας είναι σταθεροί. Φυτικά υπολείμματα, υποστρώματα υδροπονίας χρησιμοποιούνται. Τα πλαστικά τα βλέπετε με κόκκινο, γιατί τα πλαστικά δεν είναι υλικό το οποίο εμείς διαχειριζόμαστε. Έτσι κι αλλιώς ετοιμάζεται και ένα σύστημα εναλλακτικής διαχείρισης πλαστικών ήδη από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, άρα και εκεί θα δοθεί μια λύση. Η διαδικασία της κομποστοποίησης είναι η απλή και τέλος το κομπόστ που προκύπτει περνάει από έναν αυστηρό ποιοτικό έλεγχο
και τυποποιείται πλέον για τελική διάθεση και χρήση είτε αυτούσιο είτε ως μείγμα. Τα ωφέλη δεν χρειάζεται να τα αναφέρω. Μιλάμε για ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης. Το πλέον φιλικό προς το περιβάλλον σύστημα διαχείρισης. Ξεκάθαρα έχουμε μείωση εκπομπών του αερίου του θερμοκηπίου και βεβαίως μία προστασία του συστήματος του υδροφόρου ορίζοντα, το οποίο είναι και ένα ξεχωριστό κεφάλαιο από μόνο του, λόγω και της λειψιδρίας. Τέλος, και αυτό είναι ακόμα πιο βασικό, όλη αυτή η διαδικασία και αυτή η διαχείριση πιστοποιείται. Το Circular Economy Certificate αποδεικνύει ότι η εταιρεία η οποία έκανε χρήση αυτής της υπηρεσίας τηρεί και δεσμεύεται στις αρχές της κυκλικής οικονομίας και βεβαίως τα ξεκάθαρα πλεονεκτήματα για την εταιρεία είναι η ενίσχυση της εταιρικής εικόνας και στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, αναγνώριση της ορθολογικής περιβαλλοντικής διαχείρισης και συμβολή στην επίτευξη των στόχων της βιώσιμης ανάπτυξης και της κυκλικής οικονομίας, πράγμα που είναι και στις αρχές της BioSolids. Οι 17 στόχοι της βιώσιμης ανάπτυξης έχουν γίνει embedded στο DNA μας. Κύριε Χρήστο. Μια ζωή αυτό ήταν οι γεωπόνοι και οι περιβαλλοντολόγοι. Άλλοι ήταν στην εργασία και άλλοι στην ανεργία. Μια ζωή το ίδιο. Ξαφνικά εμείς βρεθήκαμε με την BioSolids να κάνουμε το branding office, μια καινοτόμα προσέγγιση στα θέματα branding μιας εταιρείας και εκεί μας προέκυψε η κυκλική οικονομία. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι βρεθήκαμε σε μια εταιρεία στην οποία έκανε θαυμαστά πράγματα και διακρίναμε ότι κάτι που μας έτρωγε 32 χρόνια ήταν το θερμοκήπιο. Και ποιο ήταν το σημείο το οποίο αισθανόμασταν άσχημα και άβολα όλοι? Το σημείο των απορριμμάτων. Κάθε εβδομάδα μας έτρωγε ότι βγάζαμε φύλλα, καρπούς, άρρωστα και τα βγάζαμε έξω και δεν ξέραμε τι να τα κάνουμε. Αυτό εμένα με πέτυχε σαν ένα πολύ άσχημο συναίσθημα και μια κατάσταση που δεν μπορούσα να τη λύσω από το 1993 στην Κέρκυρα, στο μεγαλύτερο τότε θερμοκήπιο, και έφτασε μετά στα μεγάλα θερμοκήπια που έχουμε δύο καλούς ανθρώπους εδώ που δεν έχουν απολυθεί ακόμα και δεν έχουν απολυθεί γιατί ήρθαν εδώ για να βρουν τη λύση όσον αφορά αυτό που εγώ δεν μπόρεσα, και ξαφνικά βρεθήκαμε με την BioSolids να έχει επιστήμονες. Ξεκινήσαμε με τον Παναγιώτη τον Παλιούρα να μιλάμε ότι στο θέμα της κομποστοποίησης χρησιμοποιούσαν οποιαδήποτε άλλη οργανική ύλη εκτός από αυτό το θαυμάσιο υλικό το οποίο βγάζαμε 2 φορές την εβδομάδα από τα θερμοκήπια και 1 φορά το χρόνο τα καθαρίζαμε τα θερμοκήπια. Εκεί μας γνώρισε το Βαγγέλη τον Παπαϊωάννου μαζί με την Όλγα τη Βοσνάκη, ανεβήκαμε στο εργοστάσιο και τι να δω εκεί πέρα? Αντί να δω αυτό το οποίο περίμενα, δηλαδή σκουπίδια και υπολείμματα, είδα τρόφιμα. Και εκεί κατάλαβα τι είναι το waste, το food waste. Και κατάλαβα ότι είμαστε ένας κύκλος. Οτιδήποτε παράγουμε ξαναγυρίζει πίσω. Και είπαμε να δώσουμε λύσεις σε αυτό το θέμα. Και ο κύριος Σαββάκης είπε πρέπει λίγο να το μελετήσουμε και από την πλευρά του ότι εμείς εδώ ασχολούμαστε και με τα CO2. Και είπαμε εμείς ότι είμαστε στη Γεωργία και του είπαμε ότι μόνο εμείς μπορούμε να λύσουμε το θέμα, γιατί να υπενθυμίσω ότι μόνο τα φυτά απορροφούν διοξείδιο του άνθρακα και να θυμίσω ότι μόνο το κομπόστ ξαναβάζει το διοξείδιο του άνθρακα μέσα στο έδαφος. Άρα είμαστε πρωταγωνιστές. Και ήρθαμε κοντά με τους περιβαλλοντολόγους και τελικά γίναμε ένα κοινό όλοι μαζί και νομίζω ότι τα καινούργια επάγγελμα που ψάχνετε εσείς οι δύο κυρίες είναι μεταξύ γεωπόνου και περιβαλλοντολόγου βασισμένο στο ESG. Και επειδή εσείς δεν το ξέρετε, έχουμε 2 ανθρώπους οι οποίοι από τα πλαστικά Θράκης που επένδυσαν στο θερμοκήπιο πάνω από 200 στρέμματα στη Θράκη με γεωθερμία. Αυτό είναι το report τους και το μόνο σημαντικό πράγμα στο report τους είναι το 2021. Μην νομίζετε ότι λέμε τίποτα. Από το 2021 οι άνθρωποι βγάζουν ένα report πάνω στο ESG. E-Environment, άρα πρέπει να απαντάς. S-Society, νομίζω ότι δίνεται ψωμί σε πάρα πολύ κόσμο και στις οικογένειές σας. Αλλά το κύριο, το G, το governance, τι κάνεις εσωτερικά. Και ξαναγυρίσαμε πίσω με τον κύριο Σαββάκη και είπαμε αλήθεια, η BioSolids τώρα που έχει την Corporate TV, τι στο καλό επικοινωνεί με τον κόσμο? Επικοινωνεί για τα προϊόντα της ή επικοινωνεί
τις δυνατότητες που έχουν οι άνθρωποι και η τεχνολογία της να παρέχουν κάτι. Το συζητήσαμε με τον Δημήτρη τον Κατζονίκα και είπαμε ότι το report σήμερα θα πρέπει να είναι όλες αυτές οι δράσεις που κάνουμε εμείς και οι πελάτες μας. Γιατί αυτό ενδιαφέρει τον κόσμο, δεν ενδιαφέρει τα προϊόντα, αλλά ενδιαφέρει και τον τελικό χρήστη. Οπότε το ESG, με αυτό το report, θα σας πω ότι ο παλιός τρόπος, γιατί βλέπω εδώ και την Ελεάνα την Πρασοπούλου, που έχει πολλά συστήματα πιστοποίησης, είναι η επόμενη ολοκλήρωση, άρα μέσα στο report αυτό το χρειαζόμαστε. Αν έχεις την καλοσύνη, επειδή το κρατάς, ξέρω ότι δεν έχετε γνώση πώς μοιάζει ένα θερμοκήπιο, αλλά ένα θερμοκήπιο είναι ένα δάσος. Τα μεγάλα θερμοκήπια είναι τα φυτά στα 4 με 4,5 μέτρα. Να σας θυμίσω ότι είναι 2.500 φυτά στο στρέμμα ή 2,5 φυτά ανά τετραγωνικό και να θεωρήσετε πάντα ότι υπάρχουν 14 με 22 φύλλα πάνω. Άρα, αν τα καθαρίζεις 2 φορές την εβδομάδα, γεμίζεις πόσα κοντέινερ είπες? Κοντά στα 100 κυβικά. Κοντά στα 100 κυβικά. Ωραία. Έτσι σκεφτήκαμε και μετά λέμε εμείς στα 10 στρέμματα, κάτσε να το πολλαπλασιάσουμε να βγάλουμε και κανένα φράγκο. Γιατί χωρίς business όλο αυτό τι είναι? Θεωρία. Και το business πώς γίνεται? Πρέπει να επενδύσει ο κύριος Σαββάκης. Άρα έβαλε πρώτα τα λεφτά να πάρει τους κάδους προκοστοποιήσεις, να βρει τρόπο να κάνουμε τη μεταφορά σε ένα τέτοιο τρόπο που μπορεί να είναι κερδοφόρο για την εταιρεία και στο τέλος να πληρώσει και την R3, να βγάλει το πιστοποιητικό, το οποίο λέει πόσο συμβάλλεις όταν δίνεις. Οπότε το πόσο πράσινος είσαι θα πρέπει να το αποδεικνύεις και με κάποιον τρόπο. Άρα ένα τέτοιο θερμοκήπιο, το οποίο είναι γεμάτο φύλλα, τα οποία πρέπει να βγουν κάτω και στο τέλος και τα υποστρώματα για να βγουν, έχουν πολύ μεγάλο όγκο. Προχωρήσουμε λίγο. Λοιπόν, αυτή είναι μία φωτογραφία που με στοιχιώνει. Γιατί κάθε εβδομάδα ψάχναμε να βρούμε τρόπους που θα τα βάλουμε αυτά τα φύλλα. Έχουν πολύ μεγάλο όγκο. Και τα οποία τι λέγαμε, άστα τα ρημάτια να πάνε στο διάλογο, αφού σε λίγο θα κάνουν. Ναι, πηγαίναν στο διάλογο και γεμίζαν όλο νερά, γιατί είναι πάνω από 95% υγρασία και τα νερά αυτά μετά. Οπότε το θέαμα είναι αυτή η μαύρη ιστορία. Οπότε αυτό θέλουμε να το καθαρίσουμε από τα μάτια μας, από την ψυχή μας και να το κάνουμε και πόρο. Αυτό ήταν το όραμα που είχε ο κύριος Σαββάκης πάνω σε αυτό. Και μετά έγινε η υπηρεσία και να δούμε τώρα αν θα βγάλει κανένα φράγκο που δεν το βλέπω. Πάμε. Αυτό για όσους ανθρώπους δεν γνωρίζουν, αν πάτε στην Ολλανδία υπάρχουν πολλά υποστρώματα, γιατί όλα τα θερμοκήπια είναι σε υδροπονία, τα περισσότερα από αυτά σε πετροβάμβακα. Ο πετροβάμβακας είναι ένα φοβερό υλικό, το οποίο όμως έχει ένα πλαστικό γύρω-γύρω, πρέπει να το μαζέψεις, άρα πρέπει να χαλάσεις, να καταναλώσεις ενέργεια και ο πετροβάμβακας μετά πρέπει είτε να ανακυκλωθεί, είτε θα πρέπει να γίνει εδαφοβελτιωτικό το ίδιο. Άρα δεν ήταν ένα θέμα που το ανακαλύψαμε προχθές. Για όσους όμως ασχολούνται με την κυκλική οικονομία και την κομποστοποίηση, όπως είπε ο κύριος Σαββάκης, είναι θησαυρός. Επόμενη. Αυτό ήταν μία φωτογραφία που μας τύχιωνε και η Rockwool, η μαμά εταιρεία, αποφάσισε να κάνει Master Station στην Ολλανδία, που σημαίνει χώρος να πας να τα ρίχνεις, προς τιμήν τα πλαστικά Κρήτης, δεν θυμάμαι κάναν το ίδιο και στην Ιεράπετρα, άρα δεν μπορείς να πετάξεις τα πλαστικά. Και εδώ γίνανε μεγάλες επενδύσεις για τα πλαστικά, δεν είναι της ώρας, αλλά για το εσωτερικό, ναι, πλέον έχουν γίνει αυτά και στην Ελλάδα μέσω της BioSolids. Αυτό είναι το νέο μοντέλο. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλά θερμοκήπια. Τώρα θα έχετε ακούσει ότι υπάρχουν πολλά χρήματα από την κυβέρνηση. Θα δοθούν σε αρκετά θερμοκήπια και είπαμε εμείς ότι μην ξεχνάς, εάν θες να βάλεις το business plan σου ότι είσαι μια πράσινη επιχείρηση, πρέπει να κάνεις και αυτή την αναφορά. Και ίσως υπάρχει και αυτή η λύση, η οποία μπορεί να σε βοηθήσει και να σου δώσει και μερικούς πόντους στο business plan το οποίο κάνεις ότι είσαι πιο πράσινος. Οπότε κάτι θερμοκήπιο και βάλαμε αυτό, το οποίο ουσιαστικά δεν είναι ένα μοντέρνο θερμοκήπιο. Είναι ένα θερμοκήπιο που μπορεί να γίνει όμως σε μεγάλη έκταση και να παράγει τον ίδιο όγκο ή απορριμμάτων ή αποβλήτων ή πλούτου, ανάλογα πώς το ορίσαμε πριν λίγο. Αυτό είναι το εργοστάσιο, στο οποίο όταν πήγαμε πρώτη φορά, όλοι νομίζαμε ότι είναι χολέρα και ότι βρωμάει. Είναι το εργοστάσιο της BioSolids. Όταν φύγαμε όλοι, είπαμε ένα πράγμα. Ρε παιδιά, μυρίζει καλά, μυρίζει χώμα. Και ήρθε ένας φίλος από την Ιταλία και λέει, παιδιά, δεν μυρίζει χώμα, μυρίζει υγιές χώμα. Οπότε πιάναμε όλοι με τα χέρια και το μυρίζαμε και είδαμε τελικά ότι όλη αυτή η φασαρία, μέσω της τεχνολογίας και μέσω της επένδυσης που έχει γίνει, μπορεί να μετατραπεί σε ένα κομπόστ και να ξαναγυρίσει πίσω στο θερμοκήπιο αν γίνεται σε καλλιέργεια στο χώμα ή μπορεί να πάει σε άλλες καλλιέργειες και να κλείσει τον κύκλο της γεωργίας
και Here we are. Αυτή είναι η ιστορία μας όλοι και ήρθε η ώρα να χειροκροτήσετε. Μπράβο. Και να αρχίσετε τις ερωτήσεις, αφού πρώτα σας πω ότι το γύρω-γύρω είναι οι 17 στόχοι της βιώσιμης ανάπτυξης, που όπως είπε ο κύριος Σαββάκης, όχι απλά τις υιοθέτησε, αλλά έβαλε και το λογότυπο μέσα της BioSolids και το εύκολο κομμάτι είναι να αγοράσει αυτά εδώ και να μας τα δώσει. Το δύσκολο κομμάτι είναι να κάνει αυτή τη δουλειά την οποία υποσχέθηκε, γιατί χρειάζεται και λεφτά και όραμα. Αυτός είναι ο άνθρωπος, κάνετε τις ερωτήσεις και αν δεν έχετε ερωτήσεις έχω εγώ. Για όλους εσάς. Καλησπέρα. Δεν ξέρω αν καθυστερήσαμε ή όχι. Απλά η ερώτηση είναι η μεταφορά από το θερμοκήπιο στην εταιρεία, το πώς θα γίνεται ακριβώς. Οι υπηρεσίες που προσφέρονται για τη διαχείριση των υπολειμμάτων θερμοκηπίου είναι η συλλογή και μεταφορά, η προκομποστοποίηση, δηλαδή το long period collection και η κομποστοποίηση. Εστιάζουμε στην προκομποστοποίηση, που είναι η τοποθέτηση ενός κοντέινερ κλειστού τύπου με σύστημα και υποδομή αερισμού και ελέγχου θερμοκρασίας και υγρασίας εντός της εγκατάστασης του θερμοκηπίου. Το σκεπτικό είναι απλό, η μείωση του όγκου, η μείωση των μεταφορικών και εφόσον κρίνει σκόπιμο το θερμοκήπιο ο επιχειρηματίας και η χρήση του τελικού κομπόστ εντός της δικής του εγκατάστασης για να ολοκληρώνεται και ο κύκλος να κλείνει ο κύκλος της κυκλικής οικονομίας. Το κοντέινερ τοποθετείται στον χώρο του θερμοκηπίου και όλο αυτό το κόστος ποιος είναι για τους παραγωγούς. Το κόστος είναι το ενίκιο του κοντέινερ και η όγκοχρέωση από εκεί και πέρα. Δηλαδή με τον όγκο που θα επεξεργαστεί το μηχάνημα. Βεβαίως αυτό είναι κατά περίπτωση και ανάλογα και με τη διάρκεια του συμβολαίου της υπηρεσίας. Η ουσία δεν είναι βέβαια το κόστος, η ουσία είναι το όφελος. Και όταν λέμε όφελος είναι τι γλιτώνει η επιχείρηση από τις μεταφορές και φυσικά από την επιβάρυνση του περιβάλλοντος όταν δεν τα διαχειρίζεται σε ένα ρεύμα το οποίο είναι εναλλακτικό μεν, αλλά ορθολογικό. Εδώ θα πω κάτι. Ο καλύτερος τρόπος είναι να τα πάρεις και να τα πετάξεις, να μην τα βλέπεις. Ο δεύτερος καλύτερος τρόπος είναι να βρεις έναν άλλον να πάει να τα πετάξει και να μην τα βλέπεις. Δεν είναι αειφόρος, γιατί πρέπει να το κάνεις συνέχεια. Οπότε κάποια στιγμή έρχεται η ώρα να το σκεφτείς. Να μην λέμε ψέματα, όλη αυτή η προσέγγιση ξεκίνησε από τα μεγάλα θερμοκήπια. Γιατί όταν είσαι μικρός, όλα είναι μικρά. Και τα ωφέλη και το κακό. Αλλά όταν είσαι μεγάλος, πρέπει να φτιάξεις άλλο ένα τόσο μεγάλο χώρο για να τα μαζέψεις. Και έχεις ένα θέμα. Γιατί εκείνο το χώρο πλέον, στο 2025 πρέπει να βάλεις φωτοβολταϊκά, γιατί έχεις πρόβλημα με την ενέργεια. Άρα δεν υπάρχουν τόσο πολλά εύκολοι χώροι. Οπότε πάμε στο 2030. Δεν είμαστε εδώ για το 2025 και σου απαντώ κατευθείαν. Το 2030 ποια θα είναι η επιχείρηση τροφίμου, τι χαρακτηριστικά θα έχει. Εγώ πιστεύω ότι θα είναι το θερμοκήπιο, αλλά το οποίο θα έχει τις ESG αρχές. 1. Θα μπορεί να παράγει. 2. Πιστοποιημένα προϊόντα. 3. Να αποδεικνύει ότι βοηθάει την κοινωνία. Και 4. Τους εργαζόμενους. Εκεί όμως μέσα οι ιοπώνοι δεν μπορεί να είναι άνθρωποι οι οποίοι απλά είναι επιστάτες. Είναι άνθρωποι οι οποίοι θα ασχολούνται και με τα φυτά αλλά και με τα θέματα πρασίνου. Τι σημαίνει πράσινη συμβουλευτική? Σε συμβουλεύω πάνω στη διαδικασία του να έχεις φυτά. Ναι, τα φυτά όμως δεν είναι καλλιεργητικό. Έχουν και μία άλλη διάσταση. Ποια είναι αυτή? Ότι ασχολούνται με το διοξείδιο του άνθρακα. Και με τι άλλο ασχολούνται? Με την υγεία των εργαζομένων. Με τι άλλο ασχολούνται? Με την ενέργεια. Ποια ενέργεια? Αν είναι ντομάτες και αγκούρια, να ξέρετε, την ημέρα θέλουμε 25 βαθμούς και τη νύχτα 18. Πώς θα γίνει αυτό? Θα χρειαστείς ενέργεια. Από πού θα τη βρεις? Και ξαφνικά μπαίνουν οι περιβαλλοντολόγοι και μας κάνουν τη μελέτη και λέει: παιδιά, δεν μπορείς να παράξεις. Sorry, δεν είναι γεωπονική προσέγγιση, ούτε τρόφιμο. Είναι περιβαλλοντική. Και όταν πάνε πολύ στο περιβάλλον και μας λένε πάρτε συνέχεια την BioSolids κλπ., του λέμε: εμείς δεν μπορούμε να παράξουμε τρόφιμο. Σε αυτό το πάνελ εδώ, εμείς σήμερα, εμείς όλοι κηρύττουμε την επιχείρηση θερμοκηπίου 2030, που δομικό στοιχείο θα είναι πριν κάνει την οποιαδήποτε επέκταση, να συμβουλευτεί την εταιρεία BioSolids το πώς θα διαχειριστεί τον μελλοντικό όγκο
απορριμμάτων ή αποβλήτων ή, όπως είπαμε πριν, περιουσίας και να το προσθέσει στα έσοδα. Άρα 20-30 η εταιρεία. Σε προσωπικό επίπεδο, εμείς έχουμε επενδύσει στην εταιρεία BioSolids, γιατί πιστεύουμε ότι μόνο αυτή μπορεί να δώσει λύση πάνω στο θέμα αυτό. Όχι γιατί δεν μπορούν οι άλλοι, απλά γιατί είναι δεσμευμένος. Έκανε το λάθος και το έβαλε στους 17 στόχους. Αν είσαι δεσμευμένος, σημαίνει θα βάλεις και τα λεφτά. Οπότε long term είναι σαν το γάμο μας με τη γυναίκα μας. Δίνεις προοπτική. Τώρα μετά θα κριθεί βέβαια αν γίνεται, αλλά τέλος πάντων. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Καλησπέρα. Κύριος Αγιασμένος, είμαι μηχανικός περιβάλλοντος, εργάζομαι στα θερμοκήπια Θράκης. Λοιπόν, είδαμε πριν μια φωτογραφία με κάποια υποστρώματα, τα οποία δεν είχαν το πλαστικό περίγλυμμα. Αυτό. Αυτό. Έχει τρόπο να τα φέρετε. Με τα χέρια. Ένα-ένα. Πάντως να πω το εξής. Επειδή η αγορά εξελίσσεται, το αγόη ξυπνάει τον αγωγιάτη. Όταν δημιουργηθούν τέτοιοι όγκοι, οι οποίοι θα καταστήσουν δύσκολη την όποια διαχείριση στο χέρι, προφανώς θα πρέπει να υπάρχουν εναλλακτικοί τρόποι διαχείρισης. Να υπενθυμίσω ότι η BioSolids, ή μάλλον να υπενθυμίσω, να αναφέρω, η BioSolids είναι ο μοναδικός αποδέκτης καφέ κάδου και η πρώτη εταιρεία που ξεκίνησε τη διαχείριση του καφέ κάδου στην Ελλάδα, μέσω του Φόδσα Κεντρικής Μακεδονίας. Τα πρώτα φορτία καφέ κάδου που παραλάβαμε, όχι απαιτούσαν χέρι, ήταν πάνω από το μισό σύμμικτο φορτίο, το οποίο δεν μπορούσε να θεωρηθεί καφέ κάδος. Η πρόκληση που είχαμε εκείνη τη στιγμή ήταν η εξής απλή. Απορρίπτουμε το φορτίο και το γυρίζουμε πίσω ή προσπαθούμε να το επεξεργαστούμε και να βγάλουμε ό,τι ωφέλιμο μπορεί. Βρήκαμε λοιπόν τη λύση να το επεξεργαστούμε και αυτή τη στιγμή ο βαθμός ανάκτησης καφέ κάδου από εμάς είναι στο 90%. Συνεπώς, αντιληπτό, είναι ξεκάθαρα ένα πρόβλημα, μια πρόκληση θα πω εγώ, όχι ένα πρόβλημα, για το οποίο όμως είμαι βέβαιος ότι υπάρχει λύση. Εμείς σαν θερμοκήπιο θα έρθει η στιγμή η οποία θα πρέπει να τερματίσουμε ένα θάλαμο. Και θα πρέπει να ψεκαστεί έτσι ώστε να απορριμμανθεί ο θάλαμος μαζί και τα φυτά μέσα για να μην αφήσουν τίποτα ζωντανό. Εκείνο το φυτικό υλικό μπορεί να παράξει κομπόστ με προδιαγραφές για να διοχετευτεί στην αγορά. Το κομπόστ προσδιορίζεται από το λόγο άνθρακα αζότου, καταρχάς. Άρα αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα το οποίο σαν κόμπος πρέπει να ελέγξεις. Από εκεί και πέρα η επεξεργασία και ο βαθμός, η διάρκεια ζύμωσης, αερόβια ζύμωσης στο maximum της θερμοκρασίας του είναι αυτό που εν πάση περιπτώσει επιτρέπει ή δεν επιτρέπει το κόμποστ να πάει στην επόμενη φάση παραγωγής και τυποποίησης. Δεν ξέρω ακριβώς σε τι αναφέρεστε με την πολύ αυστηρή έννοια και λεπτομέρεια, όμως θα σας πω ότι εμείς επεξεργαζόμαστε τόσο αγροτικά υπολείμματα, όσο και βιομηχανικά υπολείμματα. Η δική μας δέσμευση και, αν θέλετε, πιστοποίηση είναι ότι το τελικό προϊόν είναι κατάλληλο προς διάθεση και δεν περιέχει βαρέα μέταλλα. Αν νομίζετε ότι θα γλιτώσετε με την έννοια να κάνετε ερωτήσεις, κάνετε λάθος. Θα κάνουμε εμείς ερωτήσεις. Θέλω το παράδειγμα από εσάς, γιατί κάνετε ESG report τόσα χρόνια και τι κάνετε στο θέμα αυτό, ή τι σκέφτεστε, ή τα θέλετε να καθίσετε σαν θερμοκήπια Θράκης, έκτασης, ίσως το μεγαλύτερο θερμοκήπιο στην Ελλάδα. Προβληματισμούς πείτε και εσείς να μαθαίνουμε. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ ονομάζομαι Ψυχολόγος Ξένης, είμαι εκλογμένος στην ομάδα του Θράκης. Εντάξει, έχω να βιώσω μια ανάπτυξη για να φέρνει το Χρήστο και το ESG πρωτόκολλο που τηρούμε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω πάλι για την προκομποστοποίηση. Πόσο μειώνουμε τον όγκο της βιομάζας με αυτή τη διαδικασία
Δηλαδή, τα 100 κυβικά βιομάζας μετά την πρωτοποστοποίηση, πόσα κυβικά είναι και πόσο χρόνο χρειάζεται αυτή η διαδικασία για να ολοκληρωθεί. Εξαρτάται από το υλικό και το ποσοστό υγρασίας που περιέχει. Εντάξει, εμείς συγκεκριμένα μιλάμε για κυπευτικά και ντομάτα και αυγού. Σε αντίστοιχη περίπτωση, γιατί μιλάμε για φρούτα και τροφές. Εμείς μέχρι τώρα, κατά τη διάρκεια του χειμώνα τη σεζόν, πήγαινε κατά κύριο λόγο οι μονάδες σε διαλογητήρια, όπου προκομποστοποιούσαν τα σάπια φρούτα ή τα κατάλληλα προς διάθεση. Εξαρτάται λοιπόν από τις συνθήκες και αν θα το έχεις κλειστό ή όχι, εννοώ δηλαδή αν θα το τροφοδοτείς, αλλά κατά κύριο λόγο η μέση διάρκεια που είναι από 4 έως 6 εβδομάδες κομποστοποίησης ενός όγκου πάει ακριβώς το μισό. Πάει ακριβώς το μισό. Δηλαδή, αν κάτω από ανοιχτές συνθήκες αερόβιας γόνευσης ήθελες 6 εβδομάδες, αυτό σε 3 εβδομάδες έχει μειωθεί ο όγκος του, εν πάση περιπτώσει, και θέλει μετά ένα ραφινάρισμα. Ναι, χαίρετε. Γιάννης Καδόπουλο από την Περαμία Χάρης. Είμαι τους επόμενους μήνες να ξεκινήσουμε στα αυτά τα μεταφέρουμε και στον Αλμυρό. Είμαστε οι άνθρωποι σας. Ναι. Πρώτα απ' όλα τον όγκο, συνάδελφοι, θα μπορούσατε να το μειώσετε μέσα από την προηγούμενη εβδομάδα Ολλανδία με τσόπερ μόνο για φύλλα, ειδικό για φύλλα, όχι για τα τελικά προϊόντα, τους κορμούς. 250.000 στοιχίζει και εσάς δεν είναι τίποτα. Γιατί θα έχει να ακολουθήσει ένα τέτοιο, να μειώσετε πάρα πολύ τον όγκο έτσι κι αλλιώς. Θα αναγκάσω τον κύριο Κατσάνο να μοιραστεί την εμπειρία του, να μας πει για βιοδιασπόμενα σκηνάκια και κλιπ, τι εμπειρία έχει. Γιατί υποτίθεται στην Ολλανδία αυτά πολλούνται. Εγώ έχω δοκιμάσει μόνο ανακυκλώσιμα, τα οποία δεν τα βρήκα θετικά. Δεν τόλμησα καν να δοκιμάσω τα κατά τη ακριβά βιοδιασπόμενα, γιατί φοβάμαι ότι την εκνοβολία της Ελλάδας δεν θα έχουμε και τα καλύτερα αποτελέσματα. Δεν ξέρω αν υπάρχει τέτοια εμπειρία. Φαντάζομαι γιατί για το κομπόστ θα επιτρέπεται, φαντάζομαι. Τα βιοδιασπόμενα, ναι. Το είπατε, βιοδιασπόμενα υλικά, σκηνάκια και κλιπ. Δεν ξέρω αν υπάρχει εμπειρία στην Ελλάδα, για τα χρησιμοποιείτε εμείς. Να μας λέτε. Ωραία. Αυτό είναι πληρωμένοι όλοι, για να κάνουμε αυτές τις ερωτήσεις. Το καταλάβατε όλοι. Δεν είναι πληρωμένοι, είναι οι γεωπόνοι οι οποίοι ασχολούνται πάρα πολλά χρόνια με το αντικείμενο και με το θέμα. Και είδατε τώρα ότι είπε κάτι εξειδικευμένο. Καλά, ρε παιδιά, εντάξει το πλαστικό, αλλά τι γίνεται όταν θα βγάλει τους κορμούς, έχει και κάποια σκοινιά που κρατιούνται. Αυτά τα σκοινιά, αν είναι πλαστικά, μπορούν να παίξουν. Στην Ολλανδία, επειδή πάντα είναι πιο μπροστά όσον αφορά την αντίληψη του θέματος και όχι όσον αφορά την περιβαλλοντική ευαισθησία, είπαν ότι πρέπει να το κάνουν. Και έχουν αρχίσει τι να κάνουν, πειραματισμό. Να πειραματίζονται με τέτοια υλικά, στην αρχή να είναι ακριβά και μετά να κάνουν κάτι. Ο δικός μας πειραματισμός στην Ελλάδα είναι, θα σου το πω, έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ. Είμαστε στο 0. Είσαι ευχαριστημένος. Την πήρες την απάντηση. Εδώ μέσα αυτό, να το θυμάστε και το γράψετε στο βιογραφικό σας, είναι η μέρα που ξεκίνησε αυτή η επανάσταση. Επίσημα. Ανεπίσημα ξεκίνησε στο γραφείο του κυρίου Σαββάκη. Ή ενδιαφέρεσαι ή δεν ενδιαφέρεσαι. Ή θα επενδύσεις ή δεν θα επενδύσεις. Αν επενδύσεις είναι γιατί πιστεύεις στο sustainable development και θα δώσεις λύσεις όπως έδωσες και στην κομποστοποίηση που στα φέρνανε με πλαστικά. Θέλεις να πάμε το ίδιο ταξίδι. Το ίδιο ταξίδι έχει το θέμα αυτό. Τι καλό έχει ότι ψάχνουμε τον τρόπο να βρούμε για τα υποστρώματα όταν μεγαλώσει ο όγκος το πώς βγαίνει, άρα είναι επένδυση όπως είπες. Τα choppers αν θα τα βάλουμε στην υπηρεσία, άρα είπες και την επόμενη υπηρεσία που σκεφτόμαστε. Και το τρίτο κομμάτι είναι προσπαθούμε τώρα με τις εταιρείες που ασχολούνται να τους βάλουμε μέσα στο πρόγραμμα και να τους πούμε θέλετε να συμμετάσχετε και εσείς στο πρόγραμμα αυτό. Άρα σήμερα εδώ σας καλούμε όχι να σας πουλήσουμε μια υπηρεσία, να σας κάνουμε συνέτερους, συμμέτοχους στο ίδιο θέμα. Άρα οποιαδήποτε εμπειρία θέλουμε να φτιάξουμε ένα network και ήδη έχουμε ξεκινήσει κάτι που μπορεί να σας ενδιαφέρει, www.thegreenswans.com, όπου κατανοώ τη λέξη green είναι το πράσινο, swan είναι ο κύκνος. Πριν κάποια χρόνια υπήρχε ένας τύπος, ο Νίκολας Τάλε, που έγραψε το The Black Swan. Γιατί πάντα μας αρέσει το κακό και λέει υπάρχουν γεγονότα τα οποία όταν συμβούνε μετά αλλάζουν τα πάντα. Για παράδειγμα, όσοι ήμασταν σε σχέση, γεννήθηκε ένα μωρό και άλλαξε η ζωή μας για πάντα. Αυτός δεν εννοούσε αυτό, εννοούσε ότι όταν πήγανε τα Ολλανδικά καράβια στην Ιαπωνία,
άλλαξε για πάντα ο φεουδαρχισμός. Άρα είναι τα κακά γεγονότα τα οποία συμβαίνουν. Και έρχεται ο Τζον Έλκινγκτον, ο τύπος που είπε το PPP, People Planet Profit, και λέει: εγώ θα γράψω κάτι για τα Green Swans. Όχι γιατί πιστεύω ότι οι μικρές πράσινες πρακτικές θα φέρουν την αλλαγή, αλλά οι μικρές πράσινες αλλαγές όταν μαζευτούν θα επηρεάσουν αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις. Γιατί το θέμα του περιβάλλοντος και το θέμα των θερμοκηπίων είναι θέμα αποφάσεων. Αν τα αφεντικά σας, οι επενδυτές σας το κάνουν, αν οι δικοί σου το κάνουν, με 200 στρέμματα, 200 και 200, τότε θα φέρουν και την αγορά. Άρα είμαστε εδώ Green Swans. Το σημειώνουμε αυτό, το ξεκίνησε πάλι ο κύριος Σαββάκης αυτό, μέσα στα πλαίσια της υποχρέωσης, οπότε εκτός από το να διαβάζετε σίγουρα μπορείτε και να αρθρογραφήσετε. Άρα, για να κλείσω το θέμα που το άνοιξες, δεν έχουμε προχωρήσει στο θέμα αυτό, μας ενδιαφέρει πιο πολύ το φύλλο να το μαζέψουμε για να μπούμε μέσα στη διαδικασία και να πάρουμε τις παρατηρήσεις και είστε όλοι συμμέτοχοι σε αυτό και μόλις γίνει, είπες θα βάλεις τα λεφτά. Στόχος είναι επιτέλους σαν χώρα να δημιουργήσουμε ένα οικοσύστημα που θα είναι μπροστά από τις εξελίξεις και δεν θα μας κυνηγάνε οι νόμοι και οι επιβολές ενδεχομένως των Βρυξελών. Γίνεται μεγάλη κουβέντα και για το Green Deal και για το Farm to Fork και όλα, εν πάση περιπτώσει, τη Συμφωνία των Παρισίων, όλα τα επιβεβλημένα περιβαλλοντικά μέτρα, ζητήματα, τα οποία ενδεχομένως τους περισσότερους από εμάς μας βρίσκουν παγερά αδιάφορος, όμως θα ξυπνήσουμε 1 Ιανουαρίου του 2030 και οι περισσότεροι από εμάς, οι εταιρείες μας, θα βρεθούν αντιμέτωπες με νέα δεδομένα, τα οποία δυστυχώς, αν δεν έχουμε καταφέρει να προσαρμοστούμε, θα μας βγάλουν εκτός αγοράς. Αυτό έγινε και παλιότερα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, η λογική του ISO 9000, που για κάποιους ήταν αδιάφορο, για κάποιους άλλους ήταν nice to have. Ξαφνικά βρέθηκε ως ένα επιβεβλημένο πιστοποιητικό, το οποίο βοηθούσε ιδιαίτερα στην εξωστρέφεια των επιχειρήσεων και στην ορθολογική οργάνωση εσωτερικά των επιχειρήσεών μας, των οργανισμών μας. Συνεπώς, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε όλοι το 2025 στην ευτυχή αυτή συγκυρία, αντιλαμβανόμενοι την πρόκληση που έρχεται και μας δίνεται η ευκαιρία να προσαρμοστούμε, να ενταχθούμε σε ένα ευρύτερο οικοσύστημα με την άνεσή μας, να προσαρμόσουμε όλες αυτές τις απαιτήσεις στα δικά μας δεδομένα και να είμαστε μπροστά από την εποχή μας. Είναι απλά. Ο Χρήστος το λέει συνέχεια, η BioSolids δεν είναι η εταιρεία του σήμερα, είναι η εταιρεία του 2030. Έχει καταφέρει να ενοποιήσει τόσο το κομμάτι της διαχείρισης οργανικών, το Urban, όσο τη διάθεση του προϊόντος, δηλαδή του compost, με το τμήμα Agro και την παραγωγή χρήσιμων μειγμάτων που προκύπτουν από το bottom-up, δηλαδή από τις ανάγκες της γεωργίας και τις προκλήσεις του θεσμικού πλαισίου και τέλος όλα αυτά πιστοποιημένα μέσω της R3 Knowledge με όλα εκείνα τα απαραίτητα εργαλεία. Η εταιρεία έχει επενδύσει και σε ηλεκτρονική πλατφόρμα μέτρησης ανθρακικού αποτυπώματος και σε εξειδικευμένο software για την παραγωγή του Life Cycle Assessment και του Environmental Product Declaration. Γνωρίζουμε τι απαιτείται, είμαστε βέβαιοι ότι μπορούμε να ανταποκριθούμε και περιμένουμε όλους σας να ενταχθείτε σε αυτό το ευρύτερο οικοσύστημα για να μεγαλώσουμε μαζί.